Γεια σας. Γεια σας. Καλ- Γεια σας. Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο Τι να κάνετε στο Skyblock από τον Earthcore, αυτό το κουκλί και το Maximus 007. Το Gripper. Λοιπόν, βλέπετε μια ταμπέλα που έχει μέσα στο chest. Τι παίρνω εγώ. Όχι ρε γάμο. Γιατί θέλει να το βάλει. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παίζουμε σε ένα σερβερ Greek Uni. Κάνε πρώτα νερό generate. Νερό, οκ. Παίζουμε σε ένα σερβερ Greek Uni λέγεται. GreekUni.gr. Θα σας... Το IP θα αναγράφετε. Εάν θέλετε μπείτε. Εμάς μας αρέσει. Έχει Skyblock, έχει PvP. Εξήγησέ τους τι έκανες γνωστό. Λοιπόν, μόλις τώρα έσκαψα 3 μπλοκ απόσταση και έβαλα στα αριστερά ένα πάγο και στα δεξιά ένα πάγο. Μόλις το σπάς από τη μέση με το κουβά που θα αφήσουμε κάπου τη λάβα, θα παίρνουμε άπειρο νερό, έτσι δεν θα ξεμένουμε ποτέ. Τώρα φτιάχνουμε το generator για πέτρα. Θα βάλουμε εδώ τη λάβα, θα πρέπει το νερό να είναι εδώ. Παλάκια μας. Ωραία. Εγώ ξεκινάω να σκάβω το δέντρο. Να σπάσεις το δέντρο λένε. Εντάξει. Λοιπόν, βλέπετε παίρνουμε από τη μέση. Όχ. Σκάψα ένα δέντρο και πετάχτηκαν 2. Έσπασαν. Λοιπόν, τώρα μόλις τελειώσει ο Maximus, εδώ θα σπάμε πέτρα και δεν θα τελειώνει. Πιστεύω όμως ότι έκανα μια βλακιούλα. Καλά, θα το δούμε μόλις φτιάξει την αξίνα και τα σχετικά. Μέχρι να τελειώσει, ας το βοηθήσουμε λίγο. Καλά είναι στο λέω. Εσύ πάει στο ξύλο που είναι στη μέση. Πρώτα σκάψουμε γύρω το... Και ναι, μας δέχτηκα TPA. Αλήθεια, ποιος είναι? Αυτός είναι. Ποιος είναι, ρε? Ο Σάμιντελ. Λοιπόν, για πιάσε. Δέχτηκες να πας ή να έρθει? Έκανε TP για να έρθει. Το χάζω. Λοιπόν, εδώ το σκάβεις. Έλα, ξαναβάλτε. Και εδώ... Όχι, από εκεί έπρεπε να το σκάψεις. Εδώ δεν πρέπει να υπάρχει νερό. Ξαναβάλα ένα. Να το. Εντάξει, είχα κάνει ένα λαθάκι. Όπως είδατε, κατάφερα και το πήρα. Αμάν, μου δώσε... Εσύ. Μόλις γίνει το obsidian, πατάς δεξί κλικ και στο δίνει. Αλλιώς μπορείς να ζητήσεις από κάποιους λεφτά, έτσι ώστε να πας στο shop. Ή απλώς να φτιάξεις μια φάρμα από κάκτους. Αυτό θα το δείξουμε Λοιπόν, να σας πούμε από την αρχή τι θα κάνουμε για να ξέρετε. Στα επόμενα επεισόδια θα σας δείξουμε διάφορους τρόπους έτσι ώστε να φτιάχνετε πράγματα για επιβίωση. Mob spawners, κάκτους αυτόματη φάρμα, τι άλλο θα δείξουμε, διάφορα άλλα. Και όπως είναι θα σας δείξουμε διάφορα κολπάκια. Λοιπόν, θα σταματήσουμε λίγο το βιντεάκι. Θα μαζέψουμε λίγη κάνουμε πέτρα, λίγο mine, λίγο ξύλο. Και το νησί δεν θα το μεγαλώσουμε. Όχι, θα το μεγαλώσουμε λίγο με βάρεσες. Λίγο. Λοιπόν, να ξέρετε ότι εμείς κάνε μου μια χάρη και κλείσε τη λάβα από πάνω να μην πέσω κατά λάθος. Okay. Λοιπόν, και κάτι Πήραμε ακόμα. ένα δεντράκι, το πρώτο μας δεντράκι. Σημαντικό είναι όταν κάνεις να είναι ασφαλής, να μην καείς και να είναι ασφαλής γύρω-γύρω και τα δέντρα να μην τα χάνεις. Γιατί και να μαζέψεις το χώμα, γιατί δεν το βρίσκεις. Το δεντράκι, για παράδειγμα, μπορούσε να έχει πέσει στα πλάγια, γι' αυτό θα πρέπει να προσέχετε. Λοιπόν, σταματάμε για λίγο το βίντεο, παιδιά, και ερχόμαστε λίγο.
Λοιπόν, μεγαλώσαμε λίγο το νησάκι μας. Λίγο. Το μικρό και κακόμοιρο νησάκι μας. Βάλαμε κάποια δέντρα. Το κεφάλι μου εγώ έπεσα κάπως. Δεν κατάλαβα το λόγο. Σκελετός ήτανε. Ο Μάξιμος ήτανε. Δεν ξέρω. Σκελετός. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μαζέψαμε λίγη αρκετή πέτρα. Μαζέψαμε και λίγους κάκτους. Και μεγαλώσαμε και το νησί. Κάναμε αρκετές αλλαγές. Τι έγραψε εδώ σε αυτή την ταμπέλα? Ω φίλε. Ναι. Και τώρα θα... τι θα κάνουμε τώρα, Έρθορ? Τώρα, λοιπόν, θα μαζέψω και εσύ λίγο ξύλο. Δεν φτάνει πέτρα. Θα πάω να τους δείξω λίγο το spawn. Έρχομαι. Λοιπόν, το spawn του server του Skyblock σε βγάζει πάνω σε ένα αερόστατο. Εδώ μόλις πατάς βλέπετε You have been healed. Έχει 2 ender chest. Εδώ πέρα στο pressure plate, μόλις Πάτσα. το πατάς, άμα έχει καμιά ενημέρωση ο server, κάτι καινούριο, όταν το πατάς αντί να σου κάνει heal, σου λέει την ενημέρωση στο chat. Πάμε και πάμε να τους δείξουμε. Λοιπόν, εδώ είναι διασταύρωση. Δεξιά είναι το staff και αριστερά. Πού να πάμε? Λοιπόν, πάμε αριστερά. Εδώ Εδώ πέρα είναι ένα δεντροσπιτάκι. μια σκαλούλα και ένα δωματιάκι είναι, δεν πειράζει, πάμε κατευθείαν γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Εδώ αναβαθμίζεις τα αντικείμενά σου. Λοιπόν, εδώ είναι τι πρέπει να Ο κάνουμε την κύριος πρώτη στόχος μέρα. του Skype. Ακριβώς, κύριος σκόπος. Κάτι, εδώ πέρα έχει μια μικρή ιστορία του Skyblock. Εδώ είναι οι Κοίτα, κανόνες. Τα roots. Εδώ είναι η βοήθεια έτσι, για το is, τι πατάμε και για ποιο λόγο. Εδώ είναι τα warps. Τι warp υπάρχουν. Βοήθεια για να παντρευτείς. Και αν παντρευτείς θα γράψω ένα hi στο chat. Βλέπετε βγάζει μια καρδούλα μπροστά. Αυτό σημαίνει ότι είμαι παντρεμένος εγώ. Και είναι παντρεμένος μαζί με την Άννα 24. 24. Εδώ Λοιπόν, είναι εδώ βοήθεια πέρα, για τα... εδώ πέρα έχει κάτι βοήθειες. Μόλις έρθετε στο server μπορείτε να τα δείτε και πιο αναλυτικά. Πάμε να τζέξουμε και το staff. Ω, τρέχα ρε. Κάτσε. Εσύ να το σκίνε, ποιο skin έχεις? Ξέρεις και καλά ράμπο, τίποτα έτσι. Στυλάκι. Ναι, αλλά αυτό το στυλ είναι, το καταλαβαίνω. Όμως κάτι λέει. Λοιπόν, Έχει ένα εδώ είναι όνομα. το staff. Owner Reyes Ο Reyes. 232. Ο admin δεν μπορώ να το προφέρω. Αυτός. Ο Royal. Mod Arcas. Εδώ είναι ανοιχτές οι Έχει θέσεις. 3 θέσεις ανοιχτές. Και helper. Και ο ναι, πες τις. Epic Miners. Εδώ πέρα είναι το Warp. Report. Άμα πατήσετε Warp Report, πάτε εδώ. Δεν χρειάζεται, σε βγάζει εδώ. Έχει σας βγάζει κατευθείαν εδώ. Όπου τα βάζεις εδώ και από ό,τι μου έχουν πει κάτω υπάρχουν ειδικά chest όπου κρατάνε αρχείο και διάφορα. Λοιπόν, είναι 9 λεπτά, πάμε στο is. Στα 9 λεπτά θα αρχίζουμε PvP, ο ένας εναντίον των άλλων. Σου είχα δώσει ένα σπαθί, το έχεις? Ναι, λοιπόν, πρέπει να σκάψουμε λίγο αυτά τα δέντρα για να εμφανιζόμαστε κάτω, γιατί τώρα κάνουμε ακροβατικά. Άφησε τα πράγματά σου στο chest. Το ξέρεις ότι πρέπει να βάλουμε επειγόντως βιβλία. Τι βιβλία? Επειγόντως torch. Ναι, εγώ έχω μία ζωή, full ζωή, εσύ? Περίμενε, έχω full ζωή. Λοιπόν,
Πάμε. Λοιπόν, Τρία, 3, δύο, 2, 1, πάμε. πάμε. Έχω λάξει. Όχι. Ναι, το σκότωσα. Τι λέει το βιβλίο? Ταντανταν. Τίποτα. Γεια σας, Τίποτα. παιδιά. Άντε, γεια σας.